μπορούσαν να επισημαίνουν τους χώρους όπου θα έπρεπε να χτίζουν τα ιερά τους, σχηματίζοντας τα ιερά αυτά κάποια ισοσκελή τρίγωνα. Κάτι θέλετε να πείτε εσείς? Υπάρχει ένα καταπληκτικό κείμενο στο Φέδωνα του Πλάτωνος. Μιλάει ο Σωκράτης στο Σημεία, του μαθητή του το Σημεία, ο οποίος μάλιστα ο Σημείας έχει και γνώση και από Πυθαγόριες παράδοσεις. Και του λέει, βρε Σημεία, ας πετάγαμε ψηλά και έβλεπες τη γη από ψηλά, θα ήταν, λέει, σαν ένα τόπι. Από αυτό που παίζαν και στην αρχαία Ελλάδα ένα είδος ποδοσφαίρου. Σαν και αυτό, λέει, που παίζουμε μπάλα, για να το πούμε έτσι απλά. Ένα τόπι, λέει, το οποίο θα το έβλεπες μάλιστα και θα έχει και διάφορα χρώματα. Και μάλιστα εξηγεί, και μην νομίζετε ότι αυτό το τόπι θα ήταν έτσι από κάμια άλλη σίδα κρεμασμένο, γιατί όπως και η σελήνη μου είναι και αυτή, λέει, σφαίρα, υπάρχουν κάποιες δυνάμεις που τις κρατούν μετέωρες στο σύμπαν. Και ανάλογα, λέει, με την απόσταση, προσέξτε, ανάλογα, λέει, με την απόσταση είναι οι δυνάμεις αυτές που ασκούν έλξεις μεταξύ τους. Δηλαδή έχει δώσει στον Εύτονα έτοιμο το μάζα 1 επί μάζα 2 δια R τετράγωνο την απόσταση επί κάπα μια παγκόσμια σταθερά. Δηλαδή το νόμο της παγκόσμιας βαρύτητας το δίνει ο Σωκράτης στο Φέδωνα. Δηλαδή, αυτά είναι τα καταλάβετε. Και όχι μόνο αυτό, στο ίδιο έργο περιγράφει